Έτσι που λες Νίκο μου, έχω ρουτινιάσει, δεν ξέρω τι να κάνω, δουλειά σπίτι, σπίτι δουλειά, είναι η μέρα μου, έχω βαρεθεί. Τι έπαθες βρε παιδάκι μου? Εσύ ήσουν ενθουσιασμένη που έπιασες δουλεία πριν λίγο καιρό, τι σου συνέβη? Αυτό που μου συνέβη είναι ότι όταν δεν έχεις δουλειά, έχεις χρόνο, αλλά δεν έχεις λεφτά. Ενώ όταν έχεις δουλειά, έχεις λεφτά, ενώ δεν έχεις χρόνο. Για να μην αυτό τα λεφτά που παίρνω και θυμηθώ ότι δεν έχω ούτε χρόνο, αλλά ούτε και λεφτά. Δεν είναι κατάσταση αυτή, κάτι πρέπει να γίνει. Να σε ρωτήσω Μαρία, σου αρέσουν τα ταξίδια? Αν μου αρέσουν λέει, τρελαίνομαι. Ταξίδι να ναι και ό,τι να ναι. Γιατί? Θα πάμε κάνα ταξιδάκι να ξεσκάσουμε? Αχ μακάρι. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, ούτε λεφτά έχω, αλλά και να είχα, σιγά μην μου δώσουν άδεια από τη δουλειά, σκατά. Μαρία, άκου. Υπάρχει ένας τρόπος να ταξιδεύεις οικονομικά, αλλά και να κερδίσεις χρήματα από τα ταξίδια. Βάλε το email σου δεξιά στην οθόνη και θα σου τον εξηγήσω. Τι είναι αυτά που λες βρε? Φαίνεται πολύ καλό για να είναι αληθινό, αλλά εδώ που τα λέμε, δεν χάνω τίποτα με το να ακούσω. Συμπληρώνω το email μου και είμαι όλη αυτιά. Φύγαμε. Α, και εσύ που μας βλέπεις από τον υπολογιστή σου, βάλε και εσύ το email σου και έλα μαζί μας. Αφού και σε εσένα αρέσουν τα ταξίδια και θες έξτρα εισόδημα.